Κάτω από τον Ευαγγελισμό, δεκάδες μέτρα κάτω από τα πόδια μας, ένα από τα μεγαλύτερα μηχανήματα που δούλεψαν ποτέ στην Αθήνα, φτάνει στο τέλος της διαδρομής του. Ο Μετροπόντικας Αθηνά της γραμμής 4 έρχεται εδώ σε λίγες μέρες. Αλλά αν περιμένεις να δεις το Μετροπόντικα να βγαίνει εδώ, δεν θα το δεις ποτέ. Η γραμμή 4 του μετρό διανοίγεται υπόγεια, περνώντας από πυκνοκατοικημένες περιοχές. Ο ένας Μετροπόντικας Αθηνά, που ξεκίνησε από την πλευρά της Κεσαριανής, πλησιάζει τώρα τον Ευαγγελισμό, που είναι το τελικό σημείο αυτής της υπόγειας διαδρομής. Πολλοί πιστεύουν ότι ο Μετροπόντικας βγαίνει κάπου στην επιφάνεια ή μέσα στο σταθμό. Αυτό δεν συμβαίνει. Στην πραγματικότητα σταματά μέσα σε ένα βαθύ κατασκευαστικό φρέαρ περίπου 25 με 30 μέτρα κάτω από το δρόμο. Ο Μετροπόντικας προχωρά με ταχύτητα 100 την ώρα. Σπάει το τελευταίο τείχομα της σύραγγας και εμφανίζεται πρώτα η κεφαλή κοπής. Δεν συνεχίζει, σταματά. Και εκεί τελειώνει ο ρόλος του. Το φρέαρ είναι βαθύ, πλήρως περιφραγμένο και καλυμμένο για λόγους ασφάλειας. Από το δρόμο βλέπουμε μόνο λαμαρίνες. Όλη η διαδικασία γίνεται υπόγεια, αόρατη για το κοινό. Ο Ευαγγελισμός είναι ένα από τα πιο δύσκολα σημεία της Αθήνας. Υπάρχει ήδη σταθμός μετρό, νοσοκομεία, βαριά κυκλοφορία και κρίσιμα υπόγεια δίκτυα. Γι' αυτό η λύση του φρέατος είναι η πιο ασφαλής και τεχνικά σωστή. Οι δύο σταθμοί στον Ευαγγελισμό, αυτός που λειτουργεί της γραμμής 3 και ο νέος της γραμμής 4, δεν είναι ο ένας απάνω στον άλλον. Είναι δίπλα και συνδέονται υπόγεια. Η έξοδος του Μετροπόντικα δεν είναι θεαματική. Είναι όμως ένα από τα σημαντικότερα ορόσημα του έργου. Γιατί από εδώ και πέρα
Η γραμμή 4 αρχίζει να μοιάζει με μετρό.